Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Και γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, πανάκια. Μετά από πάρα πολύ καιρό έχω να κάνω βίντεο και είπα ας επιστρέψουμε να παίξουμε στη ώρα στυλ Ενέγκα που έχει γίνει και διάσημο. Ορίστε 1,1 million τώρα, αυτό μαγκές, στα admin abuse θα πάει σίγουρα πάρα πολύ καλά, οπότε σκέφτομαι να παίξουμε κι ένα. Αλλά για να μην το πω λίγο και πολύ, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε στυλ Ενέγκα. Πάμε στο βίντεο. Και είμαστε μέσα στο παιχνίδι. Θα κολλάω μέχρι Θεού, αλλά δεν πειράζει. Φυσικά δεν κολλάω, εντάξει. Γιατί έχω να παίξω Roblox κανένα μήνα. Αυτό είναι πολύ κακό πράγμα για μένα. Εγώ έπαιζα κάθε μέρα και τώρα παίζω μήνας. Έτσι δηλαδή μου λες ότι δεν θα με πιάσει. Τι κάνω. Μήπως τι, απλώς. Μάγκες, τι γίνεται. Wait λίγο. Και μάγκες, ξεκίνησαμε. Καθίστε λίγο να κλείσω τη φωνή. Και 3, 2, 1. Τέλεια λοιπόν. Επειδή έχω να κάνω πάρα πολύ καιρό βίντεο, θα ήθελα αυτό το βίντεο να πάει full καλά και να βάλουμε ένα στόχο. Θέλω να φτάσουμε τα 3 like και τις σε μία μέρα 10 προβολές, φυσικά 15 προβολές. Τη δεύτερη μέρα να φτάσουμε 30 και να σταματήσουμε εκεί. Και φυσικά ό,τι χρειαστείτε όμως και ό,τι θελήσετε. Ωραία. Αφού παιδιά τώρα πήρα κάτι πάρα πολύ καλό, είναι epic και ξεκίνησα με epic. Φτάνουμε 100 και θα έλεγα να πάμε σε ένα άλλο. Μήπως και βγάλει παραπάνω όλα αυτά. Άντε, φύγε. Εντάξει. Upgrade. Οκ. Τι έγινε, ποιο αβέσμητο τώρα. Τα λέμε όταν πάρω και ένα άλλο αυγό. Ωραία μαγκές. Πάμε να πάρουμε. Άντε. Βασικά τρέχω πολύ καλά. Να πάρω αυτό φαίνεται πολύ ωραίο και θα το πάρω. Τι κάνει. Ξέρεις κάτι, αυτό θα κάνω μέχρι να σκάσει. Μήπως το πήγε πίσω. Τι έκανες. Να ρε. Ξέρετε κάτι, τα λέμε όταν το πάρω όντως. Ωραία, καταφέραμε και πήραμε αυτό εδώ. Και κάτσε, κάτσε. Και πόσο δίνει. Τι έγινε. Τι είναι αυτό ρε. Τι έχεις το δεύτερο. Να μπορούσα να το καφανίσω βρε μάγκες. Τέλος πάντων, πάμε να πάρουμε και να προχωρήσουμε. Τέλος πάντων, δεν το σχολιάζω αυτό είναι καμένη, δεν παίζει σωστά. Τέλος πάντων. Ωραία, να αναβαθμίσω. Τι κάνει. Λοιπόν, να αναβαθμίσω. Ωραία, upgrade. Ωραία, τώρα πόσο δίνει. Ωραία. Τα λέμε όταν πάω 5K. Ωραία. Ωραία. Πάμε, περνάμε και το lake και εδώ σταματάμε. Αυτό φαίνεται όντως πολύ δύσκολο. Και ξέρετε κάτι, θα πάρω. Αυτό, τρέχα. Τι. Εντάξει φίλε, εντάξει, γέμισε. Εντάξει παιδιά, θα πάρω αυτό το gold. Τι είμαι. Τέλος πάντων. Τι είναι αυτό.
Φίλε, αυτό δεν είναι καλό σίγουρα. Είναι καλό. Όχι, δεν το πιστεύω αυτό το πράγμα. Από αυτό πολλά δεν θέλει. Εντάξει. Ίντεξ, τι παίρνουμε? Και τα δύο φέρτα. Έφτασε 7.000. Δεν μπορώ να τους βλέπω. Αυτό είναι πολύ καμένοι. Εγώ δεν είμαι. Λοιπόν, πάμε πιο πέρα. Let's go. Μάγκες, πήρα ένα αυγό και από Epic, δείτε το, αυτό είναι Mythic ρε. Αμάν, από ένα κάπου μάγκες λέτε από 900 κάπου να πάμε κατευθείαν billion. Τι λέει, τι έκανα? Τι έγινε? Trap. Ωραία. Λοιπόν, όταν θα είναι έτοιμο, γιατί παιδιά μόλις βρούμε καλύτερο που Mythic τελειώνει το βίντεο. Μάγκες, δεν θα το πιστέψετε, δίνει 16.000. Μιλάμε, είναι χάλια για Mythic ρε. Πάμε 50k και πάμε για τον επόμενο. Για ένα καλύτερο που Mythic για να τελειώσει το βίντεο. Ωραία, ήρθε η ώρα για να πάμε να πάρουμε το επόμενο. Μάγκες, είναι όντως πάρα πολύ θυστικό το παιχνίδι. Και αυτό είναι πολύ μεγάλο η αλήθεια. Τέλος πάντων, άστο. Αυτός είμαι σίγουρος εδώ θα τρέχει πιο γρήγορα από όλα. Οπότε σκέφτομαι απλά να πάρω αυτό και να φύγω. Τι, δεν μπορώ να φύγω? Τι μου λες τώρα? Κάτσε, το έχω. Δεν το πήρε βρε. Ρε και φταίει. Τρέχα. Τι είναι αυτός Μάγκες, sorry που κάνω έτσι. Γρήγορα respawn. Να πάω να το πάρω. Είναι full καλό, σίγουρα. Το πήρα. Έλα ρε. Ξέρετε κάτι, μαζεύω κι άλλο. Θα πάω 75k. Τα λέμε 75k. Και παιδιά, μετά από πάρα πολλή ώρα το καταφέραμε. Περιμένουμε 2 λεπτά και όταν είναι έτοιμο καταφέρουμε και τελειώνουμε αυτό το βίντεο. Παιδιά, δυστυχώς δεν καταφέραμε να το πάρουμε, γιατί δεν κολλάω όταν τρέχω πάρα πολύ. Θα προσπαθήσω μία ακόμα φορά να πάω 350k και να ξαναπροσπαθήσω, και άμα το κάνουμε τελειώνει το βίντεο μόλις τώρα. Αλλά άμα δεν το καταφέρουμε, να ξέρετε, θα καταλάβω ότι θα σταματήσει δεν θα με δείχνει και θα έχει κλείσει το βίντεο. Ok, πάω 350k και τα λέμε. Παιδιά, μπορεί σε αυτό το βίντεο να μην τα καταφέραμε, αλλά στο άλλο θα τα καταφέρουμε. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε, like, subscribe.